Γι' αυτό με λένε Λορέτα Μακόλη. Η Λορέτα Μακόλη δεν είναι αφρικανικό όνομα. Οι πρόγονοι μου ήταν δούλους και τους φέρανε στη Σιέρα Λεόνε και τους ελευθέρωσαν στη Σιέρα Λεόνε. Και τότε όταν σε πιάνουν είσαι δούλου και παίρνεις όνομα του αφεντικού σου. Γι' αυτό με λένε Λορέτα Μακόλη. Και όταν τους γυρίζουν πάλι στην Αφρική, αυτοί δεν ξέρουν από πού ήταν στην Αφρική, από ποια χώρα ήταν. Τους άφησαν στη Σιέρα Λεόνε και άλλα μέρη στην Αφρική. Έχουμε διαφορετικές συνανουρίσματα, αλλά αυτό ήταν δικό μας. Το παραδοσιακό, ας πούμε. Παραδοσιακό, αυτό το κρυόλι και μέντι. Κάτι φίλοι έχει δικά τους. Κατάλαβες, εγώ ξέρω αυτό για φίλες που ζουν στην Freetown. Dikla, voi sono chela, sareta cochave mane dikela. Ah, calabla, me canas carabla, kila chideria me cagelabla. Σε εμάς πέρασε αυτός ο ξεριζωμός. Δεν ξέρω, βρε παιδί μου, ένα περίεργο πράγμα. Πέρασε μέσα στο αίμα μας, παρόλο που οι γονείς αυτόματα δεν είχαν μνήμες, έτσι, δεν είχαν απευθείας μνήμες. Μόνο τα ακούσματα, μόνο το ότι έγινε τέτοια μεγάλη καταστροφή σε αυτούς τους ανθρώπους, βγήκαν από τα σπίτια τους, είχαν μεγαλώσει και ζούσαν εκεί και ξαφνικά τα παράτησαν όλα να φύγουν κυνηγημένοι. Δηλαδή αυτό και μόνο ήταν πολύ συγκλονιστικό. Μεγάλο σαν ψηλό βουνό, ίσιο σαν κυπαρίσι, κυκλώνει του να πλώνονται σαν Ανατολή και Δύση. Hi, de mucha peches gombara uchaes. Η νανούρισμα στην Ινδία λέγεται Λορί. Στην Ινδία έχει μεγάλη παράδοση για να κάνουν μαμάδες τα παιδάκια να τραγουδάνε. Και υπάρχει και μια μέρα τώρα, είναι Δευτέρα θα είναι αυτή τη μέρα, που είναι σημαντική μέρα για τη μαμά και το παιδί, που λέγεται Λορί στην Ινδία. 13 του μηνός θα είναι, Δευτέρα. Και έτσι μαζεύουν όλες τις γυναίκες χωριό ή άλλες οικογένειες και τραγουδάνε για τα παιδάκια, φοράνε ωραία ρουχαλάκια στο παιδί, φέρνουν, αν είναι νεογέννητα είναι πιο ωραία, σαν πάρτικα. Αυτό είναι το ψάρι. Όταν χορεύουμε, η γλώσσα, η ινδική κουλτούρα στο χορό, πρέπει να δείξουμε όχι κίνηση αυτό το step by step, κίνηση, δηλαδή αν λέει στο τραγούδι είμαι σαν ψαράκι στη θάλασσα, εγώ πρέπει να το δείξω αυτό. Αυτό είναι. Σαρμανίτσα μία ξύλινη είναι, έχει ένα κεφαλάρι και έχει και δυο πόδια που την κουνάς. Κουπανέλ με έφτιανες. Του μάζευαν τα χέρια μέσα, τα πόδια, το έδιναν με τη ζώνα γύρω-γύρω.
Μα τα πάει στο χωράφι και ήταν τα βίζανες, σε λίγη ώρα πάιναν τα φίδια. Μύρζε του γάλα της μάνας, λέει. Πάνω εγώ μια φορά είχα τη μάνα της στη Σαρμανίτσα και όπως θέλησα πάω να δω εκεί, κτάω μία δεντρογαλιά, έχει σκώσει το κεφάλα πάνω να τσιμπήσει. Είναι μεγάλο φίδι δεντρογαλιά. Έμπαιναν μέσα στο σπίτι, είχαν τζάκια όλοι. Είχαν ένα πουρνάρ μεγάλο και το έβαλαν στη φωτιά εκείνη την ώρα. Εμείς όξο μας είχε η μάνα μας στο ψωμί και το κορμίδι κρεμασμένο. Η γιαγιά όμως έβγαζε από 4 σιλές τον καθέναν. Alarroro niño, alarroro ya, duérmase mi niño, duérmaseme ya, y si no se duerme va a venir el coco y se lo comerá. The coco is like a monster. It is like the boogeyman, but it's actually really like a monster, but you know, nobody really knows how it is. It's more of like the boogeyman is like the bad person, and the Coco is more of not a human. Pues alarroro boy, alarroro ya, sleep my boy, sleep now, and if you don't sleep, the Coco will come and eat you, which is not very nice.